Δεν είναι πέναλτι. Πάμε παρακάτω. Να δούμε και λίγο Ολυμπιακό ΑΕΚ. Ναι. Εδώ offside πρέπει να γεννηθεί στο ξεκίνημα και ο υπόπτης το δίνει και δεν είναι με το Σοβέλος, δεν έχει δίκιο. Είναι. Λίγο αλλά είναι. Λίγο αλλά είναι. Φαίνεται στην προοπτική απάνω. Τη στιγμή που ακουμπάει το πόδι. Δηλαδή αυτά και να το δώσει έτσι και να το δώσει άλλο. Αλλά έτσι από το διπλό μου φαίνεται σαν. Παρακάτω. Άλλο. Υπάρχει ανατροπή. Υπάρχει ανατροπή. Τρελώσει. Δεν υπάρχει τίποτα. Ανατροπή κατά τον πάντο. Το ξαναλέω. Ντροπή. Μην πας πάντο. Μην πας μπράβο πάνω από την άλλη. Έτσι, κοίταξε τι κάνει. Στην αρχή σου λέει μπορεί κάτι να γίνει. Κοίτα τώρα τι θα κάνει. Θα το πατήσει στο πλάι. Εδώ μπορεί να υπάρχει στραμπούλημα, αλλά πέναλτι όχι. Αυτό το ξαναλέω. Είναι η ανατροπή κατά τον πάντο. Αυτά όταν μεγαλώσουμε και τους έχουμε εδώ μεγάλης ηλικίας θα τους τα δείχνουμε. Τι κάνουν πάντα. Κοίταξε. Και να σου πω και κάτι. Εδώ θα μπορούσε να το βγάλει και κίτρινη και θα ήταν δεύτερη και θα έρθει το μάτι. Το ξέρω. Λοιπόν, εδώ πάει και εγώ το σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή. Πάει, έχει φάει τη δεύτερη κίτρινη, αλλά τη χαρίζει και γι' αυτό τον λόγο γυρίζει και ο πάντος και κοιτάει από την άλλη. Ναι, το σκέφτηκα. Όπως θα μπορούσαν να έχουν βγει κόκκινες εδώ. Στην αψημαχία του Καρεμπέ με τον Οκάπο που φαίνεται ανοιχτός οργανισμός από πέρσι. Φυσικά και την έχω. Για να δούμε. Τι να κάνει. Ναι. Του ρίχνουν 3 κλωτσιές ο Οκάς. Ναι. Και εδώ χαλάει. Και ο Καρεμπέ κάνει αυτή τη σαχλαμάρα που δεν πρέπει να κάνει. Ναι, εντάξει. Έτσι. Έχεις δίκιο. Για μένα 2 κόκκινες. Αλλά ναι, ξεκινάει από τον Οκάπο. Τους του ρίχνουν 3. Ναι. Σερί. Μία ψηλή και 2 μετά 2 γεμάτες. Και η τελευταία είναι που τον εκνευρίζει που τον πετυχαίνει στον πούτι. Κοίτα πόσο ψηλά μου πάρει την τελευταία. Ουοπ! Μία. Εδώ. Όχι, τελειώσαμε. 2. Α, είχε και μία ακόμα. Εντάξει, είχα ξεχάσει. Όχι, η πρώτη είναι η προβολή. Η πρώτη είναι προβολή, δεν τον παίρνει. Η δεύτερη είναι πάνω ψηλά στον πούτι, στο δεξί και μετά κάτω στο καλάμι. Και μετά κάνει και αυτό το τζαμπουκάο Καρεμπέ που δεν είναι όμως. Το σωστό, εντάξει. Καμία αντίληψη. Ξεκινάς δείχνεις κόκκινο στον Οκά και επειδή δεν θα είναι το Καρεμπέ κόκκινο και στον άλλο. Έβγαλε 2 κίτρινες ο Καζαντζάκης. Γενικά προσπάθησε να κρατήσει το παιχνίδι, ξέρεις. Εντάξει, να μην γίνει κανένας χαμός. Ναι, όσο και αν οι παίκτες δεν τον βοήθησαν. Δηλαδή να δούμε αυτή τη φάση ξανά του καφέ. Θεατράκι είναι. Ξέρεις. Πατάει όταν βλέπει το πόδι. Ναι. Πατάει και πηδάει. Δεν είναι τρέξιμο που πάει και του χτυπάει στο πόδι και θα πατήσει και θα πηδήξει. Οπ. Θέατρο. Δηλαδή βλέπει ότι το πόδι το έχει απλώσει εδώ ο Ποπόφ ποιος είναι. Και κάνει το άλμα, ναι, ο Ποπόφ. Ο οποίος περιμένει ο καφές να φύγει, ξέρεις, το πόδι να πάει προς αυτόν. Και σου λέει, εδώ φαίνεται ακόμα περισσότερο ότι δεν τον βρίσκει. Δεν το μαζεύει ο Ποπόφ. Και να δούμε, να θυμηθούμε και την ιστορική τελευταία φάση του αγώνα που αν δεν είχε σφίξει ο Ιτής δεν θα συζητάγαμε για τίποτα. Όπως και τελικά δεν έγινε τίποτα. Τι θέλεις και εσύ βέβαια να κάνει. Για να τη δούμε και αυτή. Πότε θα σφίρεις και πότε θα σκέφτεσαι. Και εγώ το λέω ότι πάλι καλά συμβουλεύτηκε όλο τον κόσμο. Εντάξει, δεν ανέτρεψε το αποτέλεσμα. Ναι. Δίκιο έχεις απόλυτα. Αυτή σφυράει. Και μετά πανηγυρίζουν. Κάνετε για το Θεό, αλλά λίγο ο Τζοβάνι. Και δύο λέει ο Τζοβάνι, δύο και βάζαν φέρει. Και μετά αλλάζει γνώμη. Λοιπόν. Θα μπορούσε να το έχει αφήσει αυτό. Πάντως δεν υπάρχει τίποτα. Σαν ιδιώνυμο αδίκημα από ό,τι θυμάμαι, έχει καταργεί το 2-1. Ναι, στον παλιό κανονισμό μου λέγαν 2-1. Αν έχει την μπάλα κάποιος. Κοίταξε, ποια είναι, υπάρχει ακόμα. Αν έχει την μπάλα όμως κάποιος. Όχι αν είναι μια βαθιά μάτια. Δεν είναι αυτόματο αδίκημα το 2-1. Τέλος πάντων. Γιατί θυμάσαι μια παλιά ιστορία ότι θα βάζαμε 2-1. Θα πηγαίναμε εκεί που είναι 2-1, θα πήγαμε μπάλα και δεν θα παίζουμε τώρα για προπονητές μια απομεινάμε. Είχαμε μια παράτηση του Τσόλου, δεν ξέρω αν την έγινε δεκτή, γιατί είχε δηλώσει υποστήριξη ο πρόεδρος Παναγιώτου Σταυρόπουλου, είπε άσε να ερεμήσουμε για να δούμε. Είναι ακόμα ο Σταυρόπουλος, ερώτηση. Είναι ακόμα παραμένει. Στις καρδιές μας είναι για πάντα. Λοιπόν, ενώ στις καρδιές μας παραμένει ότι οτιδήποτε και να συμβαίνει στη συμπαθή ομάδα του Ολυμπιακού εμφανίζονταν το Σανσόπουλο. Πες στην αλήθεια αν είσαι κάποιος αθώος, λέγε. Πόσο ξέρω δεν έχει γίνει καμία συζήτηση, κανένα τηλεφώνημα, τίποτα. Όλα είναι. Δεν έχει γίνει τίποτα. Ότι υπάρχει μια έντονη φημολογία απόψε το βράδυ, ότι ο επόμενος προπονητής του Ολυμπιακού αύριο το μεσημέρι θα είναι